Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα σας έχω ετοιμάσει μια συνταγή η οποία είναι αρκετά παραδοσιακή. Έχει να κάνει με φύλλο. Και δύο γεμίσεις. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη πίτα, η οποία είναι με χόρτα. Διάφορα χόρτα. Έχουμε ουσιαστικά ραδίκια ελληνικά, ραδίκια ιταλικά και σπανάκι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ανάβουμε το μάτι. Ζεσταίνουμε όπως κάθε φορά πάρα πολύ καλά το τηγάνι και μετά προσθέτουμε λίγο ελαιόλαδο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τα ιταλικά χόρτα. Τα χόρτα τα έχουμε πλύνει καλά, έχουν ακόμα νερά επάνω, τα οποία ουσιαστικά θα εξατμιστούν λίγο με το σοτάρισμα. Τώρα σε αυτή τη φάση προσθέτουμε λίγο αλάτι. Η επόμενη κίνηση είναι να βάλουμε τα χόρτα μέσα σε αυτό εδώ το μπολ με ένα σουρωτήρι. Σίγουρα με αυτόν τον τρόπο θα γίνουν πολύ πιο νόστιμα, διότι δεν χάνουν τη γεύση τους μέσα στο νερό. Παραμένει στο τηγάνι. Και φυσικά συνεχίζουμε την διαδικασία με τα επόμενα χόρτα. Και η ποσότητα η τελική είναι αυτή εδώ. Και όπως βλέπετε ήδη από κάτω έχει αρχίσει και βγάζει την υγρασία του. Αφήνουμε τα χόρτα μέσα στο σουρωτήρι, τα πιέζουμε ελαφρώς ώστε να βγάλουν όσο περισσότερο το νερό που έχουν και φυσικά τα έχουμε μέσα στο σουρωτήρι μέχρι να κρυώσουν. Έχουμε φρέσκο κρεμμύδι, το οποίο είναι πλυμμένο, καθαρισμένο από τα πρώτα φύλλα και εμείς με ένα μαχαίρι κόβουμε τις άκρες. Και κόβουμε πάρα πολύ λεπτά. Πάμε να ψιλοκόψουμε και τον άνηθο. Τα μυρωδικά τα οποία έχουμε ψιλοκόψει, τα ενώνουμε και τα βάζουμε μέσα στον μπολ. Το επόμενο μας βήμα, εφόσον τα χόρτα έχουν έρθει σε θερμοκρασία δωματίου, δηλαδή έχουν κρυώσει καλά και έχουν σφραγίξει και καλά, τα γυρνάμε και τα κόβουμε. Το επόμενο μας βήμα είναι να προσθέσουμε λίγο αλάτι. Θυμηθείτε ότι έχουμε βάλει ήδη στα χόρτα κατά το σοτάρισμα, άρα πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί με το αλάτι. Και σίγουρα πιπέρι. Ένα κόλπο, το οποίο είναι και νόστιμο κόλπο, είναι να προσθέσουμε μέσα σε αυτό το μείγμα λίγο τραχανά. Έχει την ιδιότητα να τραβήξει όλη την υγρασία και να είναι έτσι πολύ πιο ενδιαφέρουσα η υφή στα χόρτα. Η διαδικασία με την πρώτη γέμιση έχει τελειώσει. Πάμε να δούμε και την επόμενη γέμιση. Η δεύτερη γέμιση έχει να κάνει με τυρί. Το πιο κλασικό τυρί για πίτα είναι η φέτα. Είναι η ώρα να βάλουμε μέσα το γιαούρτι, τα μυρωδικά που σε αυτή την περίπτωση, έτσι για την διαφορά, για τη μυρωδιά και για τη γεύση, έχω διαλέξει να βάλω μέσα φρέσκο βασιλικό, τον οποίο το σπάμε σε μικρά κομμάτια, δεν χρειάζεται να τον ψιλοκόψουμε, πιπέρι μαύρο και αυγά. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά να ομογενοποιηθεί το μείγμα, δηλαδή η γέμισή μας. Το αυγό είναι μια πάρα πολύ καλή λύση για να πετύχουμε αυτή τη σταθερότητα της γέμισης μετά το ψήσιμο. Έτοιμη και η δεύτερη γέμιση. Πάμε να δούμε τώρα το πιο σημαντικό κομμάτι για να θεωρηθεί ότι έχουμε μια πίτα. Τη ζύμη. Σίγουρα επιμένω ότι τα εργαλεία κάνουν το μάστορα. Μια ζύμη μπορούμε να την ανοίξουμε με το χέρι. Θέλει πάρα πολύ δουλειά, θέλει μπράτσα. Όποιος τα έχει το κάνει, κανένα πρόβλημα. Εγώ δεν θέλω να κουραστώ σήμερα, οπότε βάζω ένα μίξερ για να κάνει τη δουλειά μου. Βάζουμε μετρημένο όλο το αλεύρι μέσα και λίγο έξω. Χρησιμοποιούμε ξηρή μαγιά, την οποία την αναμειγνύουμε μαζί με το αλεύρι. Το επόμενο υλικό είναι το τσίπουρο, το οποίο θα μας δώσει και γεύση, αλλά και μια ωραία τραγανότητα. Ελαιόλαδο και το ανάλογο νερό. Λίγο αλάτι.
Ξεκινάμε με μια μέτρια ταχύτητα μέχρι να αναμειχθούν καλά όλα τα υλικά και μετά θα ανεβάσουμε και θα κρατήσουμε για μερικά δευτερόλεπτα. Όταν λοιπόν αρχίσει και γίνεται πιο γρήγορο το ζύμωμα, αυτό ενεργοποιεί και τη γλουτένη. Με αποτέλεσμα η ζύμη να γίνει μετά πολύ πιο ελαστική και πολύ πιο λία. Μετά από 8 λεπτά περίπου το ζυμάρι είναι σχεδόν έτοιμο. Η ζύμη έχει γίνει, είναι αρκετά ελαστική και αρκετά σφιχτή. Αυτό που κάνουμε ουσιαστικά τώρα είναι να τη δουλέψουμε. Δημιουργούμε λοιπόν μια πρώτη μπάλα, την οποία θα την μεριδοποιήσουμε σε 6 κομμάτια. Αυτό φυσικά, όπως όλα τα ζυμάρια, θέλει μια σχετική ξεκούραση. Δηλαδή να ηρεμήσει το ζυμάρι ώστε να αποκτήσει ελαστικότητα. Βέβαια, για να μην ξεραθεί, μπορούμε να το καλύψουμε με μια ελαφρώς βρεμένη πετσέτα. Τα ζυμάρια ξεκουράστηκαν και είναι έτοιμα για άνοιγμα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ανοίγουμε ένα ζυμάρι για πίτα. Βάζουμε το ζυμάρι, έχει μαλακώσει, δεν έχει καμία σχέση με την υφή που είχε πριν. Και εδώ μπροστά μας έχουμε νεσεστέ είτε κονφλάου. Αυτό θα μας βοηθήσει να μην κολλήσει η βέργα πάνω στο ζυμάρι. Πάμε λοιπόν να δούμε για το άνοιγμα. Ρίχνουμε λίγο πάνω στο ζυμαράκι, πάντα με βέργα, όχι με πλάστη. Με πλάστη ανοίγουμε συνήθως ψωμιά ή άλλου τύπου ζύμες. Κάνουμε απαλές κινήσεις και ανοίγουμε το ζυμάρι πάρα πολύ λεπτό. Το γυρίζουμε ανάποδα και συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο. Το επόμενο μας βήμα είναι να βρούμε το κατάλληλο ταψάκι. Λίγο ταδάκι κάτω. Με ένα πινέλο απλώνουμε πάρα πολύ καλά και παίρνουμε το πρώτο ζυμάρι. Το οποίο πάντα πρέπει να έχει διάμετρο μεγαλύτερη από το ταψάκι το οποίο θα το τοποθετήσουμε. Ειδικά το πρώτο ζυμάρι θα πρέπει να είναι αρκετά πιο μεγάλο. Βάζουμε λίγο λάδι, περνάμε πολύ ελαφρά πάνω στο ζυμάρι με το πινέλο. Μετά βάζουμε το δεύτερο ζυμάρι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να βάλουμε τη γέμιση. Ξεκινάμε τη γέμιση με το τύρι και το γιαούρτι. Βάλαμε λοιπόν τα πρώτα φύλλα, βάζουμε και τα δεύτερα που είναι ουσιαστικά το καπάκι. Και πάμε να δούμε για τη στριφτή. Η ίδια διαδικασία, περνάμε με λάδι καλά το ταψάκι και στα τυχώματα και σε όλη την επιφάνεια και παίρνουμε τα ζυμάρια. Παίρνουμε τη γέμιση και την απλώνουμε κατά μήκος των δύο φύλλων. Τυλίγουμε πολύ προσεκτικά. Το πρώτο σαλιγκάρι το βάζουμε στο κέντρο και πάμε για το επόμενο. Και τα ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για 45 λεπτά. Παραδοσιακές πίτες λοιπόν, με φύλλο ανοιγμένο από εσάς. Αξίζει να το προσπαθήσετε, πραγματικά η γεύση θα σας δικαιώσει. Καλή επιτυχία και σας περιμένω στο επόμενο βίντεο.